Φέτα και έχει από πάνω ένα dressing το οποίο έχει μέσα ελαιόλαδο, πετιμέζι, χοντρό αλάτι και χειμώνα φιούμα. Να ρωτήσω λίγο. Το γλυκούρι είναι απλώς μουσκεμένο. 3 ώρες σε ένα γλυκούρι δυναμένο. Μοιάζει με το ταβάρι. Πολύ ωραίο. Μαρινάδα, βάλαμε μέσα το κοτόπουλο για 2 ώρες μέσα στο ψυγείο και μετά μαγειρεύτηκε σε σιγανή φωτιά. Συνοδευτικό στο φούρνο. Σε συνοδευτικό φέραμε γλυκούρι μαγειρεμένο, όχι σαλάτα, είναι μαγειρεμένο αυτό, με σκόρδο, λίγο κρεμμύδι και λίγο κόκκινη πιπεριά και μαϊντανό. Αφού σοταρίστηκαν, μετά μπήκε το γλυκούρι, ένωσε τα υλικά, το βρασμένο το γλυκούρι και το σοταρισμένο το υλικό και αποτέλεσε το φαγητό. Και επίσης φέραμε ψωμί χειροποίητο, σημερινό, σήμερα το έπισα. Αυτό το ψωμάκι. Επίσης φέραμε σίκο, γλυκό, ελιές σπιτικές και σπιτικές με την έννοια ότι από το δέντρο του σπιτιού και φτιαγμένο στο σπίτι και γιαούρτι σπιτικό. Και κρασί. Και κρασί φτιαγμένο από το σύζυγο της Κατερίνας. Ναι. Που είναι όλοι μαζί, τα άφησα λιγάκι να βράσουν μαζί, έτσι με το ζουμί που έβγαζε, δεν έχει πολλά νερά, να συγκρά πολλά. Και μετά έριξα ένα ποτήρι ξύδι, λευκό όμως ξύδι χρησιμοποίησα. Βάζει δεντρολίβανο σε ένα βάζο, το ανακατεύεις και κρεμμύδια και μπόλικο λάδι που το καλύπτει. Και το αφήνεις εκεί στο ψυγείο, πώς να το έχεις μένει στο ψυγείο. Τα αμύγδαλα το μέσα και βράζουν μαζί. Κουρινό με πράσινη κυδόνια, φιλέτο χοιρινού, κομματάκια ψιλοκομμένα, λίγο σοτάρισμα με το ελαιόλαδο, μετά βάλαμε τα πράσινα ψιλοκομμένα, βάλαμε πάρα πολλά έτσι αρωματικά, στήλα δάφνη, τζίντζερ, αρπίγανο, το άλλο πώς το είναι, κόριανδρο. Πολλά υλικά, τα οποία ήταν αλεύρι, νερό και ολιβάλας. Ναι, αυτά ήταν τα βασικά υλικά. Μπράβο, μοιάζουν πάρα πολύ ωραίες κρέας, αλλιώς δεν είναι θυσία. Η μόνη αυτή που έκανα ήταν ότι έψαξα και βρήκα αλευριζέα. Αυτό που κατανάλωναν οι αρχαίοι Έλληνες. Το μέλι, όχι είναι από το Άγιο Όρος και το καρύδι είναι από τις καρυδιές μας. Μπράβο, δεν είναι κάποιο που μεγαλώσει στη στέγη και δεν γινόταν. Όλοι πήγουσαν λίγη ώρα. Αυτό. Ελένη, πες μου. Έχεις κάτι εφημερίδες? Στο μπουκάλι είναι ο τραμμένος ύφος, έτσι με νερό ανακαταμένο. Ναι, είναι νερό, 1/2 με κρασί και εδώ είναι ο άνθρωπος της Κατερίνας. Μέλα να το πω, δεν Και φακές, μαζί με καρότα, φουντούκια, σταφίδες, δαμάσκηνα, κόκκινο πιπέρι, κρασί και αλάτι. Ναι, έχει πολύ διαφορετική γεύση και όλη τη διαφορά την κάνει το δαμάσκηνο και η σταφίδα. Ναι, αλλά είναι πιο ωραίο όταν είναι ζεστό. Δηλαδή αυτό στο βράδυ το μαγείρεψαν και μοσκομμένοι στο σπίτι, έχουν πολύ περίεργη χρονιά. Η σταφίδα δηλαδή και το δαμάσκηνο ήταν όλα τα λεφτά. Εγώ θα βλέπω το